εθισμένη στο φαγητό? Αυτή είναι μια ερώτηση που ακούω συχνά και που τις προάλλες ξανά έλαβα μέσα από πολύ έντονη απόγνωση. Και μπορώ να καταλάβω πως αυτή η εξήγηση ίσως ανακουφίζει λίγο. Η ιδέα του εθισμού μπορεί για κάποιους να απομακρύνει το βάρος από το φταίω, το δεν έχω πειθαρχία, το δεν προσπαθώ αρκετά. Γι' αυτό είναι κάτι θετικό. Όταν όμως ρώτησα τη θεραπευόμενη μου που μου έκανε αυτή την ερώτηση, πώς θα ένιωθες αν δεχόμασταν ότι ναι, είσαι εθισμένη, μου απάντησε: νιώθω ότι φοβάμαι περισσότερο. Φοβάμαι όλα εκείνα τα τρόφιμα που μπορεί να πυροδοτήσουν τον εθισμό μου και πρέπει να μείνω μακριά τους. Και εκεί είναι το σημείο που πρέπει να δούμε διαφορετικά. Γιατί το φαγητό δεν είναι κάτι που μπορείς απλώς να κόψεις. Το φαγητό είναι ανάγκη. Και όταν έχουν περάσει ώρες που δεν έχεις φάει, η πείνα, αυτός ο πρωτόγονος μηχανισμός επιβίωσης, θα υπερισχύσει όσο δυνατή και αν είναι η θέλησή σου. Αυτό που πολλές φορές μοιάζει με εθισμό και απώλεια ελέγχου γύρω από το φαγητό, είναι απλώς ένα σώμα που προσπαθεί να καλύψει ανάγκες που δεν έχουν ακουστεί. Πείνα, στέρηση, κούραση, συναίσθημα. Ίσως τελικά το trigger εδώ δεν είναι το ίδιο το φαγητό, αλλά το άγχος γύρω από αυτό, οι περιορισμοί, η δυσκολία σου να καταλάβεις το τι πραγματικά χρειάζεσαι. Γιατί εκεί ξεκινάει η κατανόηση και εκεί χτίζεται ουσιαστικά η σχέση σου με το φαγητό.